Λοιπόν, στο σημερινό μάθημα των ενσωματωμένων συστημάτων θα ασχοληθούμε με το πώς μπορούμε να προγραμματίσουμε τα περιεχόμενα της μνήμης Flash και της μνήμης E2PROM του Tiny2313. Έχουμε πει ότι ο Tiny2313 περιλαμβάνει τρεις τύπους μνήμης. Για την αποθήκευση του κώδικα υπάρχει μνήμη 1024 θέσεων που κάθε θέση είναι 16 bit, κατά συνέπεια μιλάμε για μια διάσταση 1024 επί 16 ή αν θέλετε αλλιώς 2 kilobyte, που είναι η μνήμη Flash η οποία αποθηκεύει προγράμματα. Για την πληροφορία διαμόρφωσης, υπάρχει η μνήμη E2PROM. Και για την προσωρινή αποθήκευση δεδομένων υπάρχει η στατική RAM, SRAM, κάποιες θέσεις, στις οποίες μάλιστα συγκαταλέγονται και οι καταχωρητές που αφορούν τα περιφερειακά κυκλώματα και τους είδαμε μέχρι στιγμής και με τη συριακή θύρα και με τους χρονομετρητές κλπ. Όσον αφορά την E2PROM, έχουμε ήδη δει σε προηγούμενο μάθημα πώς μπορούμε να αποθηκεύσουμε ή να διαβάσουμε δεδομένα μέσα από κώδικα. Και είχαμε δει ότι χρησιμοποιούνται δύο καταχωρητές, ένας καταχωρητής διευθύνσεων και ένας καταχωρητής τιμών, όπου στον πρώτο είτε γράφεις τη διεύθυνση στην οποία θες να αποθηκεύσεις κάτι και αυτό το κάτι το αποθηκεύεις στον καταχωρητή δεδομένων, ενώ κατά την ανάγνωση απλά γράφεις μόνο στον καταχωρητή διευθύνσεων, προκαλείς την ανάγνωση μέσω κάποιων πεδίων ελέγχου και το αποτέλεσμα που ήταν αποθηκευμένο στη θέση που ψάχνεις το διαβάζεις από τον καταχωρητή κατάστασης. Οι μέθοδοι που θα δούμε τώρα δεν είναι μέθοδοι που αφορούν προσπέλαση αυτών των δύο μνημών από λογισμικό, αλλά πώς με τη βοήθεια ενός εξωτερικού προγραμματιστή, δηλαδή ενός εξωτερικού κυκλώματος, μπορεί κάποιος να προγραμματίσει τα περιεχόμενα της θέσης της μνήμης Flash ή της μνήμης E2PROM. Υπάρχουν δύο τρόποι να προσπελαστούν αυτές οι μνήμες. Ο ένας είναι παράλληλος, ο άλλος είναι συριακός. Προσέξτε, μην συγχέετε την έννοια του παράλληλου προγραμματισμού ή του συριακού προγραμματισμού με την παράλληλη και τη συριακή επικοινωνία που κάναμε στο προηγούμενο μάθημα. Εδώ δεν έχουμε μία επικοινωνία ανταλλαγής δεδομένων, έχουμε απλά μεταφορά, κώδικα ή πληροφορίας διαμόρφωσης του συστήματος που θέλουμε εξωτερικά να μεταφέρουμε και μόνιμα να αποθηκεύσουμε στη μνήμη Flash ή τη μνήμη E2PROM του μικροελεγκτή αυτού. Στον παράλληλο προγραμματισμό βλέπετε στη διαφάνεια αυτή ποιοι ακροδέκτες του Tiny2313 χρησιμοποιούνται. Και βλέπετε ότι κατά τη διάρκεια του προγραμματισμού χρησιμοποιούμε κάποια άλλα ονόματα που κάτι άλλο μας θυμίζουν για να καταλαβαίνουμε ποια δουλειά επιτελεί ο κάθε ακροδέκτης. Για παράδειγμα, βλέπετε ότι οι ακροδέκτες του port D, PD1, PD2, PD3, 4, 5, 6 κλπ. Εδώ, αν πρόκειται να τους χρησιμοποιήσουμε για να κάνουμε παράλληλο προγραμματισμό των δύο αυτών μνημών, έχουν τα ονόματα Ready Busy, ο πρώτος, Output Enable, ο δεύτερος, Write, ο τρίτος, Byte Select ή Page, ο τέταρτος και δύο άλλοι ακροδέκτες οι οποίοι, όπως θα δείτε, σχετίζονται με τον ορισμό του ποιας δουλειάς ακριβώς θέλουμε να κάνουμε με αυτές τις μνήμες. Παρατηρήστε επίσης ότι για να κάνουμε παράλληλο προγραμματισμό, ο ακροδέκτης Reset του Tiny2313 πρέπει να συνδεθεί με μία τάση αρκετά ψηλότερη από την τάση τροφοδοσίας του όλου ολοκληρωμένου κυκλώματος. Συν 12 volt λέει εκεί. Αυτό είναι και μία μέθοδος ασφάλειας, ώστε να μην μεταφράσει κατά λάθος το ολοκληρωμένο κύκλωμα του Tiny2313 κάποιους συνδυασμούς σημάτων, ότι για παράδειγμα επιθυμούμε να τροποποιήσουμε τη μνήμη Flash και σβηστεί κατά λάθος κάτι. Θα το θεωρήσετε το ότι χρειάζονται συν 12 volt, εκτός του ότι σαν τεχνολογία ο προγραμματισμός της μνήμης Flash μπορεί να χρειάζεται μία υψηλότερη τάση, αλλά και σαν ασφάλεια, ώστε να μην ξεκινήσει κάποια αλλίωση των περιεχομένων της μνήμης Flash ή της μνήμης E2PROM χωρίς να το επιθυμούμε.
Από την άλλη πλευρά βλέπετε ότι το port B ολόκληρο χρησιμοποιείται με ένα όνομα που το λέμε data.io. Διάβλος, ας πούμε, δεδομένων. Καμία σχέση με τους διάβλους δεδομένων κανονικών επεξεργαστών. Εδώ απλά είναι για να στέλνουμε αυτά που θέλουμε να αποθηκευθούν στη μνήμη flash ή στη μνήμη EEPROM μέσα από αυτές τις 8 γραμμές. Η δε κανονική τροφοδοσία βέβαια από το ground ηγείωση και από το VSS τα συν 5 volt, ενώ στην είσοδο Crystal 1, στην οποία κανονικά συνδέεται το ρολόι του συστήματος, εδώ χρειάζεται να έχουμε συνεχώς κάποιο ρολόι ή τουλάχιστον κάποιους ελάχιστους παλμούς στις κατάλληλες θέσεις, όπως θα δούμε παρακάτω στους χρονισμούς. Για να πάμε λοιπόν να δούμε πώς ορίζονται κάποιοι από αυτούς τους ακροδέκτες. Ας ξεκινήσουμε από τον ΧΑ0 και τον ΧΑ1, που είναι αυτοί εδώ. Ο πίνακας της επόμενης διαφάνειας μας δείχνει ότι το ΧΑ0 και 1, ανάλογα με ποιο συνδυασμό από τους 4 έχουμε, μπορεί να ορίσει τις εξής λειτουργίες. Load flash or EEPROM address, δηλαδή με 0,0 σημαίνει ότι πάνω στο PB, που ήταν το data.io που βλέπαμε νωρίτερα, σε αυτές τις γραμμές, τι κυκλοφορεί? Κυκλοφορεί address, διεύθυνση δηλαδή, την οποία θέλουμε να προσπελάσουμε για να αποθηκεύσουμε ή να διαβάσουμε κάτι. Η διεύθυνση δεν είναι ενός byte. Γιατί? Γιατί είπαμε ότι η flash μνήμη έχει 1024 θέσεις. Επομένως, 1024 θέσεις σημαίνει ότι χρειαζόμαστε 10 bit για να τις προσπελάσουμε. Τα 10 bit σημαίνουν ότι περισσεύουν 2 bit από ένα byte που είναι οι 8 γραμμές που έχουμε διαθέσιμες δεξιά από το port B. Κατά συνέπεια, μία διεύθυνση πρέπει να σπάσει σε 8 bit συν 2 bit, σε 2 κύκλους να σταλούν αυτά τα πράγματα, ώστε να σχηματιστεί εσωτερικά η δεκάπιτη διεύθυνση την οποία θέλουμε να προσπελάσουμε. Μας λέει λοιπόν εδώ ότι το αν στέρνουμε το ψηλότερο κομμάτι της διεύθυνσης ή το χαμηλότερο κομμάτι της διεύθυνσης καθορίζεται από τον ακροδέκτη byte select, δηλαδή από τον ακροδέκτη αυτόν εδώ. Υπάρχει και δεύτερος byte select, αλλά βλέπετε ότι τώρα χρησιμοποιείται ως ΧΑ0 και ΧΑ1, οπότε εννοείται ο BS1 σε αυτή την περίπτωση. Λοιπόν, αν ο ΧΑ1 και ΧΑ0 έχουν τον συνδυασμό 0,1, τότε σημαίνει ότι στο port B στέλνεται από τον programmer, από τον προγραμματιστή, η τιμή των δεδομένων η οποία θέλουμε να αποθηκευτεί στην θέση που ορίσαμε με την παραπάνω διεύθυνση. Με τον συνδυασμό 1,0 στέλνεται κάποιο τύπου εντολή. Οι εντολές, όπως θα δείτε, έχουν να κάνουν με το αν θέλουμε εγγραφή από την flash, στην flash μάλλον, ανάγνωση από τη flash, εγγραφή στην EEPROM, ανάγνωση από την EEPROM, διαγραφή χωρίς να γράψουμε κάτι στη flash ή στην EEPROM και κάποιες άλλες παρόμοιες λειτουργίες. Τέλος, ο συνδυασμός 1-1, όπως βλέπετε, δεν χρησιμοποιείται ή τουλάχιστον δεν προκαλεί κάποια παραπάνω ενέργεια. Τι είπαμε? Ότι με το συνδυασμό load command έχουμε κάποιες εντολές. Οι εντολές που μπορούμε να στείλουμε με παράλληλη επικοινωνία είναι με τον συνδυασμό 1 και όλα τα υπόλοιπα 0, σβήσιμο του ολοκληρωμένου κυκλώματος όλης της μνήμης, όλων των περιεχομένων της μνήμης. Με τον συνδυασμό 0, 1 και όλα τα υπόλοιπα 0, write fuse bits. Fuse καταλαβαίνετε από τη μετάφραση ότι σημαίνει ασφάλεια. Τι σημαίνει ασφάλεια? Ότι επιπρόσθετα μπορούμε με κάποιο τρόπο να εξασφαλίζουμε ότι δεν θα γίνει κατά λάθος σβήσιμο των δεδομένων ή εγγραφή κάποιων καινούριων, παρά μόνο όταν πραγματικά το θέλουμε. Το πώς ακριβώς τώρα γίνεται αυτό δεν περιλαμβάνεται στο βιβλίο και δεν θα ασχοληθούμε. Απλά να ξέρετε ότι υπάρχει και αυτή η δυνατότητα. Το lock bits προφανώς έχει και αυτό σχέση με το fuse. Δηλαδή κλειδώνουμε τα δεδομένα για να μην σβηστούν κατά λάθος. Ένα
μια συνηθισμένη λογική όταν συναντάμε lock και fuse bits είναι ότι με το lock κλειδώνουμε την εγγραφή και με το fuse, όταν δοκιμάσουμε να κάνουμε πρώτη φορά εγγραφή, δεν γίνεται στην πραγματικότητα και αν επιμείνουμε και προσπαθήσουμε δεύτερη φορά να κάνουμε εγγραφή, καίγεται η ασφάλεια κατά κάποιο τρόπο και μπορεί να προχωρήσει. Σκεφτείτε το σαν συνδυασμό αυτά τα δύο, παρότι δεν θα δώσουμε λεπτομέρειες στο μάθημα. Τα επόμενα τα οποία μας αφορούν είναι φυσικά και είναι τα πιο χρήσιμα, είναι εγγραφή στη μνήμη flash, η οποία γίνεται με τον κωδικό 0001 και όλα τα άλλα 0, ή εγγραφή στην EEPROM με 0001 και 0001. Αυτός ο κωδικός ορίζει εγγραφή στην EEPROM. Αντίστροφες διαδικασίες, για διάβασμα από την flash βλέπετε τους αντίστοιχους κωδικούς, ενώ υπάρχουν και δύο άλλα bytes, δύο άλλες εντολές μάλλον, η μία λέει read signature bytes και το οποίο μπορεί να το φανταστείτε σαν ανάγνωση ενός αύξοντα αριθμού, μιας μοναδικής ταυτότητας που μπορεί να έχει το τσιπάκι του Tiny2313. Θα μπορούσε να αναρωτηθεί κάποιος, τι χρησιμεύει μια τέτοια ταυτότητα? Η απάντηση είναι απλή, παιδιά. Είναι για λόγους αδειοδότησης. Εάν, για παράδειγμα, πρόκειται να χρησιμοποιήσετε κάποια είτε hardwareικά τμήματα, είτε τμήματα λογισμικού που ανήκουν σε κάποιο τρίτο, για να σας δώσει δικαίωμα να τα χρησιμοποιήσετε, μπορεί να σας ζητήσει για ποιες ακριβώς ταυτότητες ολοκληρωμένων κυκλωμάτων σκοπεύετε να χρησιμοποιήσετε το προϊόν του. Είναι ό,τι κάνετε με το software licensing στην πραγματικότητα. Όπου δηλώνετε, για παράδειγμα, τη MAC address του υπολογιστή στο οποίο θα τρέξετε το λογισμικό και από εκεί παίρνετε μία άδεια συγκεκριμένη για αυτόν τον υπολογιστή και όχι για κάποιον άλλον. Λοιπόν, και πάμε τώρα στο κυριότερο κομμάτι του πώς γίνεται στην πραγματικότητα η εγγραφή. Θα δούμε το παράδειγμα εγγραφή και θα προσπαθήσουμε να φανταστούμε, ασχέτως αν 100% μπορεί να μην γίνεται στην πραγματικότητα έτσι σύμφωνα με το εγχειρίδιο χρήσης ή το φύλλο δεδομένων του Tiny2313, η ανάγνωση. Την ανάγνωση δεν τη δείχνει αυτό το σχήμα. Αυτό το σχήμα δείχνει μόνο την περίπτωση της εγγραφής. Για δείτε λοιπόν τι πρέπει να σταλεί σε κάθε περίπτωση για να πραγματοποιήσουμε, για παράδειγμα, μία εγγραφή. Η εγγραφή στη μνήμη flash, πρέπει να σας πω επιπλέον, όπως βλέπετε και από τον τίτλο της διαφάνειας, ότι αυτή η μέθοδος δεν είναι αυτή που ακολουθείται ακριβώς στον Tiny2313, αλλά είναι η μέθοδος που ακολουθούνταν στον προκάτοχό του, που ήταν ο AT90S2313. Ο πρόγονος του Tiny2313 ήταν αυτός. Για δείτε λοιπόν. Έστω ότι θέλαμε να γράψουμε σε μία διεύθυνση που συμβολικά τη λέμε address, δεδομένα που συμβολικά τα λέμε data. Προσέξτε, και τα δεδομένα δεν χωράν με μία εγγραφή, εφόσον έχουμε 8 γραμμές, γιατί τι είπαμε? Οι διαστάσεις της μνήμης flash, σας ανέφερα νωρίτερα ότι είναι 1024 θέσεις, όπου κάθε θέση είναι 16 bit. Άρα, για να περιγράψω 1024 θέσεις χρειάζομαι 10 bit και για να αποθηκεύσω τα δεδομένα σε κάθε θέση χρειάζομαι 16 bit. Λοιπόν, βλέπετε λοιπόν ότι καταρχάς για να επιλέξω εντολή εγγραφής στη μνήμη flash πρέπει να σταλεί ο κωδικός του διαδικού που είδαμε νωρίτερα 0001 0000, που στο δεκαεξαδικό πώς γράφεται? Γράφεται 10. Αυτό λοιπόν, όταν το γράψουμε αρχικά, πρέπει το χα1 και το χα0 να είναι high το χα1 και 0 το χα0. Ο συνδυασμός 1-0 σε αυτά τα δύο σήματα δείχνει ότι ό,τι κυκλοφορεί πάνω στις data γραμμές είναι εντολή και όχι διεύθυνση ούτε δεδομένα. Η εντολή αυτή με τη σειρά της ερμηνεύεται ότι πρόκειται να προετοιμαστεί εγγραφή στη μνήμη flash και στη συνέχεια ακολουθούν
το σε ποια διεύθυνση θέλουμε να γράψουμε και τι τιμές θέλουμε να γράψουμε. Η διεύθυνση, όπως είπαμε, σπάει σε δύο κομμάτια γιατί είναι των 10 bit. Επομένως, τα δύο περισσότερο σημαντικά bit στέλνονται εδώ. Τα επεκτείνουμε με μηδενικά εννοείται για να σχηματιστεί ένα ολόκληρο byte. Έτσι. Προσέξτε ότι όσο γράφετε και το address high και το address low, τα χ1 και χ0 έχουν τιμή 0,0. Αυτός ο κωδικός ερμηνεύεται από το μικροελεγκτή ότι εκείνη τη στιγμή ό,τι στέλνετε είναι διεύθυνση. Και πώς ξεχωρίζουν αυτά τα δύο ότι είναι address high και address low? Από το σήμα byte select. Που όταν είναι high πρέπει να είναι 1 και όταν είναι low πρέπει να είναι 0. Το επόμενο βήμα είναι να σταλούν τα δεδομένα. Παρότι νομίζω ότι είναι πιθανό να μπορείς να στείλεις πρώτα τον data high και μετά τον data low, εν τούτοις δεν υπάρχει κανένας λόγος να αλλοιώνει αυτός που προσπαθεί να προγραμματίσει αυτό το μικροελεγκτή τη σειρά. Άρα καλό είναι να ακολουθείτε ακριβώς αυτό το πρωτόκολλο και να στέλνετε λοιπόν πρώτα τον data low. Βλέπετε ότι όταν στέλνουμε τον data low και τον data high, ο συνδυασμός των σημάτων χ1 και χ0 είναι 0,1. Και στις δύο περιπτώσεις, ασχέτως αν το σήμα ξαναγυρνάει στο 0 για κάποιο διάστημα, όπως θα δούμε. Άρα λοιπόν, πρώτα τον data low και μετά τον data high. Προσέξτε όμως, γιατί τώρα όταν γραφτεί τον data low, πρέπει να ακολουθήσει ένα πρωτόκολλο, κάποια σήματα να έχουν μια συγκεκριμένη μορφή στο ενδιάμεσο, μέχρι να μεσολαβήσει δηλαδή η εγγραφή του data low και του data high. Δώσαμε την τιμή data low, ενώ το χ1 ήταν 0 και το χ0 ήταν 1. Πρέπει το σήμα write να ενεργοποιηθεί αφού γίνει αφού σταλούν αυτές οι τιμές. Το σήμα ready busy είναι σήμα ανάγνωσης για τον programmer, επομένως όταν ο programmer γράψει ένα παλμό στο σήμα write, κατευθείαν πάει και κοιτάει τι γίνεται πάνω στο σήμα ready busy. Αν το σήμα το βρει 1, σημαίνει ότι είναι ready το σύστημα, ότι είναι έτοιμο. Άρα δεν μπορεί ότι μπορεί να προχωρήσει σε επόμενη δουλειά. Εάν το βρει 0, τότε μπορεί να πούμε ότι δεν μπορεί να προχωρήσει σε επόμενη διαδικασία, σε επόμενο βήμα δηλαδή, πρέπει να περιμένει έως ότου το σήμα επιστρέψει σε high. Αυτό που στην πραγματικότητα θα γίνει είναι ότι μόλις γίνει ενεργό το σήμα εγγραφής, κατευθείαν θα πέσει το σήμα ready σε busy και ο programmer πρέπει να παραμείνει και να μην προχωρήσει στο επόμενο βήμα μέχρι το σήμα αυτό να γίνει πάλι ready, ώστε να δείξει ότι η εγγραφή του πρώτου κομματιού των δεδομένων έχει ολοκληρωθεί. Αυτό το πράγμα δείχνει το σήμα ready busy. Τελείωσε το διάστημα που το σύστημα ήταν busy. Εδώ λοιπόν που έχει τελειώσει, μπορεί να ακολουθήσει το δεύτερο τμήμα, που είναι η εγγραφή του πιο σημαντικού μέρους των δεδομένων. Ξανά πάλι πρέπει οπωσδήποτε το χ1 να είναι 0 και το χ0 να είναι 1. Ξανά πάλι το σήμα write, όταν γίνει αυτή η σηματοδοσία, πρέπει να ξαναενεργοποιηθεί δεύτερη φορά και το σύστημα να ελέγξει ξανά το σήμα ready busy έως ότου επανέλθει σε κατάσταση ready. Όταν επανέλθει σε κατάσταση ready, το σύστημα μπορεί να ξέρει ότι έχει ολοκληρωθεί πλήρως η εγγραφή των 16 bits τιμής που θέλαμε να αποθηκεύσουμε στη μνήμη flash. Παρατηρήστε επίσης ότι στο σήμα crystal, που σας είχα πει νωρίτερα ότι πρέπει να συνδέεται ένα ρολόι και μπορεί αυτό να είναι συνεχώς το ρολόι που βρίσκεται πάνω στην τελική πλακέτα. Δεν χρειάζεται τον μικροελεγκτή να τον βγάλουμε από την τελική πλακέτα και να τον μεταφέρουμε κάπου αλλού για να τον προγραμματίσουμε. Σε πολλά συστήματα ο προγραμματισμός της μνήμης flash, για παράδειγμα για ενημέρωση του λογισμικού, μπορεί να γίνει πάνω στο τελικό σύστημα. Έτσι λοιπόν, στο τελικό σύστημα μπορεί να χρησιμοποιήσεις τον κρίσταλο που τροφοδοτεί ούτως ή άλλως το σύστημά σου. Παρ' όλα αυτά, εάν δεν έχεις κρίσταλο, το σύστημα το μόνο που ζητάει είναι
τουλάχιστον σε αυτά τα διαστήματα να έχεις τους παλμούς που βλέπετε. Αν δεν χρησιμοποιήσεις έτοιμο ρολόι, χρησιμοποίησε τουλάχιστον ένα σήμα, το οποίο ανεβοκατέβαζε το με τέτοιο τρόπο, ώστε να εξασφαλίσεις ότι θα υπάρξουν τουλάχιστον αυτοί οι 5 παλμοί πάνω στο σήμα Crystal 1. Πώς μπορεί να γίνει αυτό? Για παράδειγμα, αν ο programmer είναι ένας άλλος μικροελεγκτής και έχει μία έξοδο γενικού σκοπού που την χρησιμοποιεί σαν σήμα Crystal 1. Μπορεί αυτό το σήμα στην κατάλληλη χρονική στιγμή να πει γίνεται 1 τώρα, μετά από λίγο ξαναγίνεται 0, για το δεύτερο παλμό να το ξανανεβάσει το σήμα 1 και να το ξανακατεβάσει 0 και εν πάση περιπτώσει να εξασφαλίσει ότι τουλάχιστον αυτοί οι 5 παλμοί θα είναι παρόντες στα χρονικά διαστήματα που βλέπετε σε αυτό το παράδειγμα. Για να πάμε να δούμε αυτή την μέθοδο εγγραφής με ένα αριθμητικό παράδειγμα. Ας υποθέσουμε ότι θέλουμε να γράψουμε στη διεύθυνση του 10 εξαδικού. Το 10 εξαδικό στην ορολογία του Tiny2313 βλέπετε ότι σηματοδοτείται όχι με το 0χ που χρησιμοποιούμε αλλού, αλλά με το δολάριο. Και αυτό εδώ σημαίνει στο διαδικό σύστημα ένας άσος στο 8ο bit και στα υπόλοιπα bit 0 έως 7, τα υπόλοιπα 8 bit, αυτά τα δύο ψηφία. Εδώ. Το πιο σημαντικό τμήμα, το address high δηλαδή που βλέπετε πάνω, είναι αυτό εδώ. Και το λιγότερο σημαντικό είναι αυτό εδώ. Άρα, το address high είναι το 0,1 και το address low είναι το 0,6. Άρα αυτές τις τιμές θα βάζατε όταν θέλετε να στείλετε το address high και το address low. Αν αυτό που θέλουμε να πάει μέσα σε αυτή τη διεύθυνση είναι, για παράδειγμα, η τιμή ABCD, ένα νούμερο, τότε στη θέση του data low θα γράφατε αυτό εδώ και στη θέση του data high θα γράφατε αυτό εδώ το τμήμα. Και κατά τα λοιπά θα ακολουθούσατε ακριβώς το χρονισμό των σημάτων που βλέπετε εκεί. Όταν λέω θα χρησιμοποιούσατε, ως τι θα χρησιμοποιούσατε? Εάν είχατε κληθεί να αναπτύξετε έναν programmer για αυτόν εδώ το μικροελεγκτή. Όλα αυτά που λέμε τώρα αφορούν το πώς θα κατασκευάζατε εσείς έναν programmer. Πρέπει να σας πω ότι με παρόμοιο τρόπο υπήρχαν πάρα πολλοί απλοί flash memory programmers για microchip PIC μικροελεγκτές, οι οποίοι αξιοποιούσαν τη σηριακή θύρα ενός υπολογιστή και τα σήματα τα μετέφεραν στις στάθμες που χρειάζονταν, ενώ όλο αυτό το πρωτόκολλο το έκαναν απλά με λογισμικό. Δηλαδή, μέσω software αποφάσιζαν τι ήθελαν να αποθηκεύσουν στη μνήμη του microchip PIC. Φυσικά, ανάλογοι προγραμματιστές υπάρχουν και για AVR μικροελεγκτές όπως αυτοί εδώ. Απλώς, εκείνοι που ήταν για microchip PIC ήταν υπερβολικά απλοί. Δηλαδή, μόνο κάποιους πυκνοτές χρειάζονταν, που στην πραγματικότητα αντέστρεφαν τις αρνητικές στάθμες που έχει η σηριακή πόρτα σε θετικές 0 έως 5 που χρειαζόταν για τον προγραμματισμό αυτού του πράγματος. Έτσι λοιπόν, το να κατασκευάσει ή να σχεδιάσει κάποιος έναν programmer στην πραγματικότητα δεν είναι κάτι τραγικό, παιδιά. Δεν είναι κάτι τραγικό. Μπορείς πολύ εύκολα, απλά πρέπει μέσω λογισμικού, που το λογισμικό είτε θα είναι, για παράδειγμα, κάποιος C-κώδικας σε έναν υπολογιστή, αν πρόκειται να χρησιμοποιήσεις τη σηριακή πόρτα, το όπως σας περιέγραψα ότι γίνεται σε πολλούς programmers για microchip PIC επεξεργαστές, ή στην πιο απλή περίπτωση, ή και στην πιο συνηθισμένη μάλλον, ότι θα έχεις κάποιον άλλον μικροελεγκτή που θα παίζει το ρόλο του programmer και ο οποίος θα υλοποιεί με το software του αυτό εδώ το πρωτόκολλο. Να στέλνει τα σήματα με αυτήν εδώ τη σειρά που βλέπετε. Για να δούμε
κάποιες από τις άλλες λειτουργίες, πώς μπορούμε να τις ορίσουμε σε παράλληλο προγραμματισμό. Ας σκεφτούμε την περίπτωση που θέλαμε να κάνουμε εγγραφή όχι στη μνήμη flash, αλλά στη μνήμη ESquareProm. Εδώ έχουμε τις εξής διαφορές. Η μνήμη ESquareProm δεν έχει 1024 θέσεις, έχει μόνο 128 θέσεις. Κατά συνέπεια, οι διευθύνσεις της ESquareProm δεν είναι των 10 bit, αλλά είναι των 7 bit, άρα δεν υπάρχει address high. Υπάρχει μόνο address low. Επιπλέον, κάθε θέση της ESquareProm δεν έχει 2 byte, γιατί είναι των 8 bit η κάθε θέση της ESquareProm. Άρα δεν υπάρχει ούτε data high. Το ερώτημα λοιπόν είναι πώς πραγματοποιείται ο προγραμματισμός και η αποθήκευση μιας τιμής σε μία θέση της ESquareProm. Χωρίς να ξέρω και να θυμάμαι αυτή τη στιγμή το τι ακριβώς λέει το manual, μπορούμε λογικά σκεπτόμενοι να υποθέσουμε δύο σενάρια. Το ένα σενάριο είναι ότι πολύ απλά εδώ δεν υπάρχουν τα τμήματα του data high και του address high. Άρα σκεφτείτε αυτό εδώ το διάγραμμα, χωρίς να υπάρχει το τμήμα αυτό της εγγραφής address high από εδώ μέχρι εδώ. Άρα κατευθείαν θα πηγαίναμε από το command που ορίζεται όχι 10 αυτή τη φορά, αλλά ποια τιμή για εγγραφή στη μνήμη ESquareProm? Η τιμή 11 του 16αδικού. Για να μην σας τα λέω προφορικά μόνο, ας κάνουμε στον πίνακα ένα αντίστοιχο σχεδιάγραμμα για το τι θα γινόταν στην περίπτωση εγγραφής στη μνήμη flash. Βλέπουμε λοιπόν ότι το σήμα αρχικά πρέπει να πάρει την τιμή 11, που αντιστοιχεί στο εγγραφή στη μνήμη ESquareProm, να ακολουθήσει το τμήμα address high, να ακολουθήσει κατευθείαν το τμήμα data low, μάλλον συγγνώμη, μόνο το τμήμα address low, δεν υπάρχει τμήμα high. Μόνο το address low, γιατί είπαμε οι διευθύνσεις είναι των 7 bit, άρα δεν υπάρχει address high. Ακολουθεί το data low και τίποτα άλλο. Προσέξτε όμως τα υπόλοιπα σήματα τώρα, πώς πρέπει να τα υποθέσουμε. Το χ α1, πρώτα είναι το α1 πάνω και το χ α0 κάτω. Λοιπόν, όπως και πριν, για το command πρέπει να είναι 1 και το χ α0, 0. Για την διεύθυνση, τα σήματα αυτά πρέπει να είναι 0, 0. Για τα δεδομένα, πρέπει το χ α0 να γίνει 1 και το χ α1 να γίνει 0. Και τίποτα άλλο, όσον αφορά αυτά εδώ τα σήματα. Στη συνέχεια, το byte select, δεδομένου ότι δεν έχουμε address high, δεν υπάρχει λόγος να ανέβει ποτέ και να γίνει 1. Θα είναι συνεχώς 0. Ποιο είναι το επόμενο σήμα? Crystal 1. Είπαμε ότι χρειαζόμαστε παλμούς ρολογιού, τουλάχιστον στο μέσον αυτών των τριών διαστημάτων. Ορίστε, η απαραίτητη παλμή για αυτή την περίπτωση. Και μετά την εγγραφή του data low, το σήμα write πρέπει να ενεργοποιηθεί αφού τελειώσει αυτό εδώ το χρονικό διάστημα με έναν αρνητικό παλμό. Αυτό θα προκαλέσει στο σήμα busy ready, μάλλον έγραψα ανάποδα, ready busy, θα προκαλέσει το write, η ενεργοποίηση αυτού του σήματος, ένα διάστημα όπου θα έχουμε busy κατάσταση, το σύστημα θα είναι απασχολημένο και από αυτήν εδώ τη χρονική στιγμή και μετά μπορεί να ακολουθήσει μια νέα εγγραφή, για παράδειγμα.
Ορίστε λοιπόν ποιος είναι ο τρόπος μέσω του οποίου μπορούμε να γράψουμε στην μνήμη E2prom. Φυσικά, είναι πιθανόν, γιατί σας είπα ότι αυτό το σενάριο το έκανα σκεπτόμενος με λογική. Είπα ποια τμήματα δεν χρειάζονται από τις σχηματομορφές, άρα μάλλον αυτά δεν χρειάζονται αν πάμε να προγραμματίσουμε αυτά τα πράγματα. Μπορεί να μην είναι έτσι τα πράγματα αν διαβάσετε το φύλλο δεδομένων. Δεν θυμάμαι ακριβώς πώς γίνεται. Ένα άλλο σενάριο είναι πολύ απλά οι διευθύνσεις και τα δεδομένα να επεκταθούν με 0 και να μην αλλάξουμε τίποτα. Δηλαδή, να μην ισχύει κάποιο διαφορετικό σχήμα από αυτό που είπαμε εδώ για την E2prom. Το μόνο που θα άλλαζε ήταν η εντολή που από 10 θα γινόταν 11, το command το πρώτο. Αλλά στη θέση του address high θα είχαμε μηδενικά και στη θέση του data high θα είχαμε μηδενικά. Και πολύ απλά θα τα γνωρούσε το σύστημα. Να ένα άλλο σενάριο πιθανό που ακολουθείτε. Μη σας τρομάζει το ποιο είναι σωστό ή όχι. Αν σας ζητηθεί κάτι τέτοιο στις εξετάσεις, ούτως ή άλλως θα διευκρινίζετε τι να θεωρήσετε δεδομένο και τι όχι. Αυτά είναι απλά παραδείγματα. Όμως, πριν τελειώσουμε την πρώτη ώρα, θέλω να δούμε πώς αυτό το σενάριο, αυτό το πρωτόκολλο μάλλον εγγραφής στη μνήμη flash ή τη μνήμη E2prom, έχει τροποποιηθεί στον διάδοχο του S2313 που είναι ο Tiny2313 τον οποίο εξετάζουμε. Παρατηρήστε λίγο τις αλλαγές που συναντάμε εδώ. Πρώτα απ' όλα, το σήμα page L είναι ουσιαστικά το σήμα BS1 στην πραγματικότητα. Δεν μας ενδιαφέρει όμως τόσο η αντιστοίχηση, όσο το να δούμε λίγο την λογική αυτών των πραγμάτων. Για δείτε λοιπόν εδώ τι αλλάζει, παρακολουθώντας μόνο και μόνο αυτό που βλέπετε στην διαφάνεια. Στο πρώτο βήμα, τα βήματα θα τα ονομάσουμε A, B, C, D, E, G κλπ. Με το λατινικό αλφάβητο. Στο πρώτο βήμα λοιπόν, όπως και πριν, ορίζεται η εντολή. Π.χ. ότι θέλουμε να κάνουμε εγγραφή στη μνήμη flash. Στο δεύτερο βήμα, γράφεται μόνο το address low, δηλαδή το τμήμα της διεύθυνσης που είναι το λιγότερο σημαντικό. Πριν γράψουμε το address high ή οποιοδήποτε άλλο, αυτό που κάνουμε είναι ότι στέλνουμε τα δεδομένα, το data low και το data high. Ακόμα δεν έχω ορίσει, παιδιά, το address high, όπως βλέπετε. Μετά μπορώ να πάω να γράψω ένα λίγο διαφορετικό τμήμα ως address low και να γράψω κάποια άλλη τιμή, χωρίς να χωρίσει ακόμα το address high. Αφού τελειώσω, στο τέλος, στο G, μπορώ να πάω να ορίσω ποιο είναι το κομμάτι της διεύθυνσης το περισσότερο σημαντικό. Μπορεί προφανώς να καταλάβετε ότι το address high πρέπει να είναι κοινό σε όλα τα address low, δηλαδή να συμπληρώνει όλα τα address low. Και πότε γίνεται αυτό? Αν θέλουμε να προσπελάσουμε διαδοχικές διευθύνσεις. Αυτός ο τρόπος λέγεται σελιδοποίηση, η προσπέλαση στη μνήμη. Προσέξτε, μην τον μπερδέψετε με την σελιδοποίηση κύριας μνήμης που έχετε χρησιμοποιήσει στην αρχιτεκτονική υπολογιστών, όπου εκεί μιλάμε για το πώς δομείται η κεντρική μνήμη του συστήματος. Εδώ γίνεται κάτι παρόμοιο και εδώ, απλά είναι ένας άλλος τύπος σελιδοποίησης που χρησιμοποιείται. Για να το καταλάβετε καλύτερα, σκεφτείτε το εξής σενάριο. Αυτό θα κάνουμε μόνο, να εφαρμόσουμε ένα αριθμητικό παράδειγμα για να καταλάβουμε αυτό το πρωτόκολλο επικοινωνίας, τι δουλεύει και τι πιθανό κέρδος να έχουμε από αυτό το πρωτόκολλο επικοινωνίας. Ας υποθέσουμε λοιπόν ότι θέλουμε να γράψουμε διαδοχικά στις διευθύνσεις. Αρκεί. Και τι θέλουμε να γράψουμε? Ας υποθέσουμε ότι τα περιεχόμενα της θέσης 100 θέλουμε να είναι αυτό εδώ. Γράφω στην τύχη κάποια νούμερα για να έχουμε ως υπόδειγμα. Προσέξτε τι θα κάναμε. Γράφω στον πίνακα, στο κάτω μέρος του πίνακα, μόνο το τι θα περιείχε το data.
Ο διάβλος δηλαδή μέσω του οποίου στέλνουμε τις εντολές, τις διευθύνσεις και τα δεδομένα. Δεν δείχνω τίποτα για τα άλλα τα σήματα. Απλώς γιατί τα άλλα σήματα δεν διαφέρουν ούτως ή άλλως και πολύ σε σχέση με αυτά που είδατε νωρίτερα στον προκάτοχό του, τον S2313. Τι μας λέει πάνω? Ότι πρώτα πρέπει να σταλεί η εντολή, που είναι η τιμή 10, ώστε να ξέρουμε ότι πρόκειται για εγγραφή στη μνήμη flash. Ποιο είναι το αμέσως επόμενο? Address low. Προσέξτε, αυτές οι 4 διευθύνσεις έχουν διαφορετικό address low, αλλά έχουν κοινό address high. Επομένως, το address low της πρώτης διεύθυνσης είναι το 00. Να το. Τι πρέπει να ακολουθήσει? Data low και data high. Data low είναι το 01, data high είναι το 00. Ακολουθεί το επόμενο address low. Ποιο είναι το επόμενο address low? Το 01. Ποια είναι τα δεδομένα? Data low, data high. Data low είναι 02, data high είναι 01. Τέλειωσα με τη δεύτερη εγγραφή. Σας δείχνω εδώ ποια τμήματα αφορούν την πρώτη εγγραφή και ποια τη δεύτερη. Ομοίως, στην τρίτη εγγραφή θα έχουμε 02, το address low, data low 0403. Και όλο αυτό εδώ αφορά αυτήν εδώ την εγγραφή. Και τέλος, έχουμε 03, το address low το τελευταίο, 0605. Και όλο αυτό αφορά βέβαια την τελευταία εγγραφή. Μέχρι αυτή τη στιγμή το σύστημα έχει πάρει τα δεδομένα που πρέπει να γράψει σε 4 διαφορετικές διευθύνσεις, αλλά χωρίς ακόμα να έχουμε ορίσει πλήρως τις διευθύνσεις. Για να γίνει αυτό, τι μου λείπει? Να ορίσω το address high. Το τελευταίο λοιπόν πράγμα που θα γράψω πάνω στο διάβλο data είναι το address high, που είναι κοινό για όλα, το 01. Τι κερδίζουμε με αυτή τη μέθοδο? Ας υποθέσουμε ότι θέλουμε να μετρήσουμε βήματα, όχι χρόνο πραγματικό. Με πόσα βήματα, για παράδειγμα, θα κάναμε αυτή την εγγραφή μέσω της σολιδοποίησης που υποστηρίζει ο Tiny 2313 και πόσα βήματα θα χρειαζόμασταν με την προηγούμενη μέθοδο του S2313. Εδώ τα βήματα είναι συγκεκριμένα. Μετρήστε απλά πόσες φορές άλλαξε η τιμή πάνω στο data bus. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Άρα, 14 βήματα στον Tiny 2313. Εάν επιστρέψω πίσω στον S2313, θα δείτε ότι για να κάνω την αντίστοιχη δουλειά θα έπρεπε για κάθε μία από τις 4 αυτές εγγραφές που σας περιέγραψα να ακολουθήσω πόσα βήματα πάνω στον database? 1, 2, 3, 4, 5. Και πόσες τέτοιες εγγραφές είχα? 4. 4 φορές 5 ίσον 20. Άρα τα 14 βήματα που χρειάζομαι εδώ γίνονται 20 βήματα στον S2313. Κατά συνέπεια, όταν έχω εγγραφή, επαναλαμβάνω, σε συνεχόμενες θέσεις μνήμης, αυτή η μέθοδος μου εξασφαλίζει ότι μπορώ να την κάνω πιο γρήγορα. Αυτό ακριβώς είναι ο στόχος. Τώρα, για να τελειώσουμε, θα δούμε απλά μόνο τι αλλάζει και στα σήματα αυτά εδώ που βλέπετε. Αυτό που βλέπετε είναι ότι πάλι το ΧΑ0 και ΧΑ1 έχουν τους ίδιους κωδικούς ανάλογα με το αν στέλνω διεύθυνση, εντολή ή τιμή. Το Crystal 1 πάλι χρειάζεται έναν παλμό τουλάχιστον σε κάθε μία από αυτές τις περιόδους που αλλάζει κάτι πάνω στο data bus. Το Sima Write δεν ενεργοποιείται κάθε φορά που πάω σε επόμενη διεύθυνση, παρά μόνο αν γράψω και το address high. Όταν θα γράψω το address high, τότε θα πρέπει μετά να ακολουθήσει μία ενεργοποίηση του σήματος ready. Μπορεί να καταλάβετε ότι τα προηγούμενα δεδομένα κατά κάποιο τρόπο γίνονται buffered
αποθηκεύονται προσωρινά δηλαδή και δεν έχουν αποθηκευτεί κάπου στην πραγματική τους θέση. Και ουσιαστικά η ενεργοποίηση του write και του ready busy δείχνει ότι πράγματι η εγγραφή έχει ολοκληρωθεί όλων αυτών των πραγμάτων. Και το page L ουσιαστικά σηματοδοτεί το πότε αλλάζω και πάω σε επόμενη διαδοχική θέση μνήμης. Αυτό το πράγμα ουσιαστικά δείχνει αυτή τη φορά αυτό το σήμα. Λοιπόν, πριν πάμε στον συριακό προγραμματισμό, μπορούμε να κάνουμε ένα διάλειμμα.